Εδώ όμως έχουμε να πούμε το εξής, ότι παρόλο ότι έχει ανέβει δουλειά, έχουν ξαναμπεί οικοδόμοι στο μεροκάματο κτλ. Δεν ισχύουν ούτε τα μεροκάματα, αλλά ούτε και τα ωράρια τα οποία είχαμε κατακτημένα το προηγούμενο διάστημα. Ήδη όμως και πάνω στο ασφαλιστικό που συζητάμε, υπάρχουν μέτρα που τσακίζουν τον οικοδόμο συνολικότερα. Δηλαδή από τα 58 που ήταν η σύνταξη έχει πάει στα 60, με πολλούς συναδέλφους ακόμα να είναι στο γιαπί, με βαριά γεράματα σαν κατεμένοι. Όσοι είναι πάνω από το 90, όσοι είναι ασφαλισμένοι μετά το 93 πάνε στα 62. Υπάρχει δυσκολία στα ένσημα, γιατί ακριβώς στις ανακαινήσεις συνήθως δεν υπάρχει ένσημο, ενώ στη συμβατική οικοδομία, αν θέλετε, στα έργα τα οποία μπαίνουν μπροστά τώρα, υπάρχουν 2-3 ένσημα, 5, χωρίς να μπορεί ο οικοδόμος να κυνηγάει με τον πιστόλι κυριολεκτικά αυτό που λέμε το ένσημο. Να δυσκολεύεται ο οικοδόμος να βγει στη σύνταξη, δηλαδή να πληρεί τις προϋποθέσεις τα 4.500 ένσημα που υπάρχουν πλέον από 4.050 ή τα 3.600 με 1.000 οικοδομικά ένσημα τα τελευταία 13 χρόνια. Σε αυτή την κατεύθυνση, στο προηγούμενο διάστημα, συνάδελφοι, εμείς κοιτάξαμε μέσα από σύσκεψη το πώς μπροστά στο ασφαλιστικό θα κλιμακώσουμε την πάλη μας, όχι μόνο στα συνδικάτα οικοδόμων, αλλά συνολικά με τους εργαζόμενους στον κλάδο, δηλαδή με τους εργαζόμενους, τους συναδέλφους, τους ηλεκτρολόγους, τους μισθωτούς τεχνικούς, γιατί θεωρούμε ότι το πρόβλημα σήμερα είναι αυτό που λέμε, είναι πόλεμος. Βαθύνει, δείχνει τα ταξικά χαρακτηριστικά και εδώ πέρα ακριβώς αναδεικνύεται ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Δηλαδή τι, ότι η ατομική λογική που λέει σήμερα ότι μπροστά στα νέα μέτρα εγώ θα πρέπει να κοιτάξω να σώσω το τομάρι μου, το περιεχόμενο αυτό που λέμε της κοινωνικής ασφάλισης ανοίγει δρόμο μεγάλο ώστε να δυναμώσει πάλι, όχι μόνο σε ζητήματα που αφορούν σήμερα μπροστά στο ασφαλιστικό το οποίο έρχεται, το οποίο είναι συνέχεια και πρέπει να το αναδεικνύουμε του νόμου Κατρούγκαλου, αλλά δένει με όλα εκείνα τα αιτήματα που βάζει σήμερα σύγχρονα και αναγκαία η εργατική τάξη. Όλο το προηγούμενο διάστημα και στη μάχη που δώσαμε για τις συλλογικές συμβάσεις εργοταξιακές, οι οποίες υπογραφήκανε, πάντα έπαιρνε το ζήτημα και του ενσύμου, δηλαδή και τα υπεραγνώστων για εκείνων που πάνε στη σύνταξη, αλλά και το ύψος που σήμερα κυμαίνεται στα 25 και 28 ευρώ, δηλαδή πολύ πιο χαμηλά για βαρύ και αθυγινό οικονομικό ένσημο, όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Το ότι δηλαδή υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι με προβλήματα και από τη δουλειά έχουν σακατευτεί, αλλά και όσο αφορά ασθένειες και τέτοια, δυσκολεύονται να βγουν σε προώρη σύνταξη. Συνολικότερα όμως δένει με την πάλη που δίνουμε όχι μόνο εμείς, αλλά και περισσότερα σωματεία για τις συλλογικές συμβάσεις που πατάνε σημερινές συνθήκες. Νομίζω ότι στον δρόμο αυτό οι εξελίξεις οι οποίες υπάρχουν στη Γαλλία δείχνουν ξεκάθαρα ότι σήμερα υπάρχει δυνατότητα η εργατική τάξη να σηκώσει το ανάστημά της. Εμείς αυτό ελπίζουμε και σε αυτό στοχεύουμε. Εμείς θέλουμε να σηκώσουμε τον καυγά και αυτό θα κάνουμε το επόμενο διάστημα. Ήδη έχουμε ξεκινήσει με την εργοδοσία, με τους πολιτικούς εκφραστές της, με το κεφάλαιο συνολικότερα, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με το ΣΕΒ και πώς. Κόντρα στον νόμο και στην τάξη, με γενικές ζωντανές συνελεύσεις μέσα στους χώρους δουλειάς. Πράγμα το οποίο το έχουμε κατακτημένο και θα το κάνουμε ξανά και θα σπάμε τον τζαμπουκά και την τρομοκρατία την οποία προσπαθούν να επιβάλλουν στους εργαζόμενους. Ότι αυτό ακριβώς είναι ο δρόμος, η οργάνωση και η συσπήρωση στο συνδικάτο και όχι email ή εφαρμογές στο κινητό για να βάλουν τις απεργίες και τα σωματεία στο γύψο. Συγγνώμη, αλλά έτσι είναι. Ότι σήμερα, ότι εδώ πέρα ο προσανατολισμός και η κατεύθυνση είναι ταξική και νομίζω στους οικοδόμους αυτό με έναν τρόπο έχει περάσει και αυτό ήταν ο δρόμος ο οποίος θα σπάσει και θα παραγωνίζει όλους εκείνους αχυρανθρώπους γεσαιέ και σε αυτή την κατεύθυνση νομίζω ότι θα έχουμε θετικά βήματα. Μπορεί το κίνημα σήμερα να μην είναι έτσι όπως το θέλουμε να είναι, γιατί αυτό είναι μια πραγματικότητα, δεν μπορούμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, όμως ο καυγάς που πάμε να ανοίξουμε είναι αισιόδοξος και νομίζω θα έχουμε σοβαρά αποτελέσματα. Ευχαριστώ.